Στις 25 Ιουνίου του 2006, Παλαιστίνιοι μαχητές απαγάγουν έναν Ισραηλινό στρατιώτη από το συνοριακό φυλάκιο Κέρεμ Σάλομ και σκοτώνουν άλλους 2. Η ενέργεια αυτή πυροδοτεί μια αλληλουχία γεγονότων που οδηγούν σε μία από τις σοβαρότερες κρίσεις των τελευταίων 30 ετών στη Μέση Ανατολή, στον πόλεμο Ισραήλ-Λιβάνου. Ποιοι ήταν αυτοί που μπόρεσαν να επηρεάσουν τόσο θεαματικά τις εξελίξεις? Την ώρα που η Γάζα φλεγόταν, ο Εξάντας απέκτησε πρόσβαση στα μυστικά τους εργαστήρια, τα υπόγεια τούνελ και τα στρατοπέδα τους. Οι ταξιαρχίες του Ιζεντίν Αλ-Κασάμ, που εδώ τις βλέπετε σε μια επίδειξη ισχύως στο κέντρο της Γάζας, είναι το στρατιωτικό σκέλος της Χαμάς, του Ισλαμικού κόμματος που σχημάτισε κυβέρνηση μετά από εκλογές στα Παλαιστινιακά εδάφη. Οι ταξιαρχίες πήραν το όνομά τους από τον ιεροκήρυκα Ιζεντίν Αλ-Κασάμ, που έδρασε στις αρχές του 20ου αιώνα, όταν η Παλαιστίνη βρισκόταν ακόμα υπό βρετανική κατοχή. Ο ιεροκήρυκας σχημάτισε μια μυστική ομάδα, το Μαύρο Χέρι, και εκπαίδευε στρατιωτικά χωρικούς που ξεσηκώθηκαν κατά των Βρετανών. Στην πρώτη μάχη, οι Βρετανοί στρατιώτες τους περικύκλωσαν και τους σκότωσαν όλους. Παρόλο που η επανάσταση του Αλ-Κασάμ απέτυχε, ο ίδιος έγινε λαϊκό σύμβολο αντίστασης και ήρωας. Γι' αυτό και οι απόγονοί του βαφτίστηκαν με το όνομά του. Από το 1992, οι ταξιαρχίες του Αλ-Κασάμ είναι ο νούμερο 1 εχθρός του Ισραήλ. They are responsible to most of the suicide bombers in Israel. They especially like Spasses because, you know, it's close, and when it blew up, then there are many casualties. Or inside shopping centers, you know, crowded places. Οι άνδρες των ταξιαρχιών επιτίθενται επίσης και σε στρατιωτικούς στόχους, ευνηδιάζοντας τους στρατιώτες από το υπέδαφος. تعتبر عمليات الإنفاق من العمليات التي تميزت بها كتائب القسام، وهي تعتبر بموازين العلوم العسكرية يعني من أصعب العمليات العسكرية على مستوى العالم.
the occupation army thought that, you know, they control the surface, they control the air, they control the sea, they're safe. And so we improvised a way of striking forcefully and painfully against the occupation army. حيث استطاعت كتائب القسام أن تصل إلى داخل العمق الصهيوني وتنزل خلف الصفوف أو تنزل خلف صفوف العدو وتقوم بعمليات جريئة وتثخن في العدو الصهيوني. Τα τούνελ είναι μία από τις μεγαλύτερες απειλές για τον Ισραηλινό στρατό. שמעורבים בה הרבה, אפשר לראות ולהתרשם מהעבודה היסודית שנעשית פה. קבלי החשמל, יש פה חדרונים שאפשר לראות אותם תוך כדי שמשמשים למנוחה ולשהייה מתחת לאדמה. צריך להבין שכדי להפיק דבר כזה, זה דבר שצורך הרבה מאוד אנשים שמעורבים בזה, הרבה מאוד ארגון ותשתית, ומדובר בעבודה שנמשכת זמן רב כדי לבצע פיגועי איכות. Αυτά είναι χειροποίητα εκρηκτικά και άνδρες των ταξιαρχιών τα μεταφέρουν στην άλλη άκρη της στοάς που βγαίνει στο έδαφος του Ισραήλ. Τα τοποθετούν στην άκρη του δρόμου, εκεί όπου περνούν τα άρματα μάχης. Συνήθως οι άνθρωποι που εκτελούν την επιχείρηση δεν γυρίζουν πίσω. الله أكبر اقعد تحت الله أكبر يا رهيب هذا أبوي هيجي كله هيجي. Με αυτόν τον τρόπο ήρθε σε πέρας και η επιχείρηση στο Κέρεμ Σάλομ. Τη σχεδίασαν και την εκτέλεσαν άνδρες των ταξιαρχιών του Αλκασάμ σε συνεργασία με 2 άλλες, μικρότερες οργανώσεις. Επί μήνες κατασκευαζόταν ένα μεγάλο τούνελ. Είχε μήκος εκατοντάδες μέτρα. Ξεκινούσε από μια παλαιστινιακή περιοχή κοντά στα σύνορα με το Ισραήλ, περνούσε κάτω από τα σύνορα και έβγαζε κοντά στο στρατιωτικό φυλάκιο του Κέρεμ Σάλομ. وحسب مدى خطورة العملية، هذه عملية كبيرة جدا وبدها تخطيط كثير. العملية هذه التخطيط كان لها مش أقل من 7 شهور. النفق اللي كان فيها تم استغرق مدة 6 شهور. Αυτό είναι το βίντεο της επιχείρησης που γύρισαν άνδρες της οργάνωσης. Στο βάθος φαίνεται το συνοριακό πέρασμα του Κέρεμ Σάλομ. Γίνεται μια έκρηξη και αμέσως μετά ακούγονται πυροβολισμοί. Από την άλλη μεριά των συνόρων, οι Ισραηλινές δυνάμεις έχουν ευνηδιαστεί. Το τούνελ έχει βγάλει τους Παλαιστίνιους στα νότα τους. Οι αντάρτες είναι 8 και πριν από λίγο χτύπησαν αυτό το άρμα με αυτοσχέδιες αντιαρματικές ρουκέτες. Το τάγκ πήρε φωτιά και 2 στρατιώτες, σπρωγμένοι από την ασφυξία, προσπάθησαν να βγουν από τον πυργίσκο. Σκοτώθηκαν επί τόπου από τα πυρά των Παλαιστίνιων. Ο τρίτος τραυματίστηκε και πιάστηκε αιχμάλωτος. Ήταν ο δεκανέας Γκιλάντ Σαλίτ, 19 ετών. Οι μαχητές τον πήραν μαζί τους, φεύγοντας πίσω στη Γάζα. Ήταν ένα φιάσκο, μια τρύπα στην ασφάλεια της υπερσύγχρονης Ισραηλινής πολεμικής μηχανής. Σύμφωνα με την επίσημη έκθεση, πήρε πάνω από 1 ώρα στις διπλανές μονάδες να αντιληφθούν τι συνέβαινε. Ο δεκανέας βρισκόταν ήδη στη Γάζα.